Κοίτα το διαμαντάκι μου, μια κούκλα είναι. Λάμπη. Και ο γαμπρός κούκλος είναι. Καλό ότι κοινάνε και πάντα ευτυχισμένοι. Σε ευχαριστώ, Ήλια μου. Και μια από αυτές τις μέρες θα έρθω να τα πούμε. Όποτε θες. Πιάσεις ακόμα εκείνο το καφεδάκι το μερακλειδικό. Σε περιμένω να το δοκιμάσεις. Οπωσδήποτε. Που είναι όλα μια γλύκα. Τι γλύκα, βρε αγάπη μου. Εδώ μας φέρουν το καλαθάκι και την κοκκινοσκουφίτσα. Ούτε το καροτσάκι για τα κούλουμα να ήταν. Σιγά μου, ρε Νικόλα. Δηλαδή, εσύ πρέπει να σκάζεις το φάι για να καταλάβεις γάμο. Εννοείται, Δάφνη μου. Και όχι ότι να είναι. Ένας γάμος πρέπει να έχει κλειδί. Να έχει μπουφέ, να έχει συντριβάνι με γαρίδες, να έχει ψάρι. Πώς έτσι. Καλά, εντάξει, αυτά τα είδαμε και τα συνηθίζαμε. Τουλάχιστον τα παιδιά πρωτοτύπησαν. Αγάπη μου, να το γράψω στην πρόσκληση. Να έρθετε φαγωμένοι. Νικόλα, σταμάτα την κρίνια. Τι είναι αυτό τώρα, μπανάνα θα φάω, Δάφνη. Να σου πω κάτι, δίκιο έχεις. Τουλάχιστον μας βάλαν κάπου και κάτσαμε. Δεν μας τρώσαν κάτω κουρελού. Εμένα πάντως μου αρέσει πάρα πολύ εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ για τα παιδιά. Η Νόρα και ο Λουκάς δεν είναι συμβατικό ζευγάρι. Πολύ ωραίο μέρος διάλεξε για το γάμο. Σειρά μου να χορέψω με το διαμάντι μου. Oh. Έλα. Α, τότε κι εγώ με τα αστέρι μου. Έλα, Νικόλα, σήκω κι εμείς. Κάτσε, ρε Δάφνη, κάτσε να φάμε μια μπουκάλα κέρδα. Νικόλα, σε γάμο είμαστε, σήκω. Δεν βλέπεις το Λευτέρι, θα μου φάει την κονσέρβα με τα ντολμαδάκια. Ο Λευτέρης έχει να κάνει καλύτερα πράγματα. Κυρία μου, χορέψετε. Ευχαρίστω. Είδες ότι πήρε την Αριέτα να χορέψουν. Σώπα, παιδί μου, θα σε ακούσουν. Μα συγγνώμη, εγώ φταίω. Ας δίνουμε και αυτή ένα σχεδιάγραμμα, να ξέρουμε τη ζευγάρια να περιμένουμε. Σε παρακαλώ, Μαρίλια, δεν είναι ώρα τώρα.